Είμαστε καλά! Είμαστε καλά! Τα πιο πεταμένα, έχω βάλει 20 ευρώ στο μηχάνημα αυτό με δαγκάνα, το ξέρετε. Που κατεβαίνει και χαϊδεύει αρκουδάκια. Αυτό το πληρώνεις να κάνει, ωραία. Τα πιο καλό ξοδεμένα αυτά τα λεφτά. Ήταν λες και παίρνει παραγγελίες στα ταβέρνα. Λένε το μάτι άλλο. Του λέω πονοκέφαλο άλλο. Δεν βάλει και τζατζίκι. Τζατζίκι άλλο. Εδώ 3. Μόνο επάνω πιστεύω ότι έχω καταλάβει τι θα γίνει. Δεν έχουμε άλλες επιλογές όμως, πρέπει να βγει και ο Θωμάς κάποια στιγμή. Το έχουμε? Κατάλαβα. Ωραία. Λοιπόν, 1, 2 και με το 3 θέλω ένα τεράστιο χειροκρότημα για να βοηθούμε τη σκηνή. Τον Άγιο Λαμπρό! «13 χρονών είναι πολύ αλήτικη κίνηση αυτή που έκανες. Περίμενε λίγο για να νιώσουμε λίγο χειρότερα. Για πες μου τη χρονιά που γεννήθηκες να την ακούσουμε λίγο. Σκάστε! Για πες. 2010. Μόλις έριξε σε βαθιά κατάθλιψη μια ολόκληρη ομάδα ανθρώπων αναφέροντας την ηλικία σου. Μέχρι τώρα ζούσαν με την ψευδέστηση ότι μετά το 2000 σταμάτησε να γεννιέται κόσμος. Έπεσε ένας μετεωρίτης και σταμάτησε εγώ. 2010 είναι πολύ αλήτικο αυτό που μας κάνεις. 2010 έτσι, πω, σκληρό, ωραία. Δεν ξέρω τι σταμάτησε εδώ, μάλλον από φόβο. Δεν υπάρχει κάποιος μικρότερος από τη Χριστίνα. Ο αδερφός της. Εγώ νόμιζα ότι ο αδερφός της είναι μεγάλος και την έφερε και αυτός είναι μικρότερος. Τι συμβαίνει εδώ πέρα με τα μίλια. Γιατί στο μπαλκόνι να τρομάξει, να έχει κανένα μαχαίρι, να με μαχαιρώσει και να χάσω τη ζωή μου έτσι με αυτό το ηλίθιο λόγο. Και ξέρετε τι με ξενερώνει σε αυτό, πέρα το ότι πέθανα. Ότι οι φίλοι μου που θα με βρουν την επόμενη μέρα νομίζετε θα στεναχωρηθούν πολύ. Όχι. Θα καταλάβουν τι έγινε και θα είναι full περήφανοι. Πια εσωτερική περηφάνεια. Εντάξει, τουλάχιστον έφυγε σαν άντρας. Δεν ξέρω γιατί είναι γυμνός με τη μέση και κάτω και καυλωμένος. Αλλά τουλάχιστον έφυγε σαν άντρας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ στον Άγιο Λαμπρό και το πέρασα πάρα πολύ ωραία. Περάσατε καλά! Θέλω να ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους τους ανθρώπους που μας φιλοξένησαν, την Παναγιώτη Κούνα για όλα τα οργανωτικά, τον Ανδρέα Πασπάτη που μου άνοιξε την παράσταση, τον Βαγγέλη εδώ και έναν άλλο άνθρωπο που δούλεψε στην διοργάνωση. Εγώ να ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ για τη φιλοξενία που ήταν καταπληκτική. Θα τα πούμε τώρα έξω. Θα τα πούμε τώρα έξω, θα σας βρω. Όπου και να πάτε, δεν ξεφεύγει κανένας. Βιντεοκλήση έχει φύγει όλοι ρε. Ομαδική θα σας πάρω. Μπορείτε να έρθετε, άμα με τύχετε έξω, μπορείτε να με ρωτήσετε ότι θέλετε να χαιρετήσετε, δεν ξέρω οτιδήποτε θέλετε να κάνετε. Κάποιοι από εσάς θέλετε μετά την παράσταση να βγάζουμε φωτογραφίες, το οποίο ομολογώ δεν το καταλαβαίνω. Δεν ξέρω αν θα κάνετε αυτή τη φωτογραφία μετά. Θα σας πω, μάνα, κοίτα, selfie με ζάμπρα. Αλλά παρόλα αυτά είμαι διαθέσιμος και γι' αυτό το λέω γιατί κάποιοι τρέπονται να με ρωτήσουν. Μόνο που θέλω να συζητήσω ένα πράγμα, άμα είναι να βγάλουμε φωτογραφία μετά. Ωραία, αν θέλετε να βγάλουμε φωτογραφία, πείτε τουλάχιστον ένα γεια. Ναι, σας φαίνεται περίεργο, ξέρετε πόσες φορές μου συμβαίνει αυτό το πράγμα. Έρχεται κάποιος να βγάλει μια φωτογραφία και γίνεται το εξής, είναι. Άρα έτσι λες και με μνημείο, ξέρω εγώ, ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά πάρα πολύ και τα λέμε έξω. Ευχαριστώ καλά, γεια σας. Να σας ευχαριστήσω όλους για την παρουσία σας στο φεστιβάλ. Δημήτρη, να ευχαριστήσω τον Δημήτρη και τον Δημήτρη και τον πολύ τη βοήθεια του Μάρκου Γκρίγορης και του Δήμου Γκρίγορης και της κυρίας Καρούτσου. Ήμασταν στην ευχάριστη θέση να σας υποδεχθούμε αυτό το τριήμερο. Ελπίζω να περάσατε καλά και του χρόνου πάλι καλύτερα. Γεια σας, είμαι ο Θωμάς Ζάμπρας και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που συμμετείχα στο φεστιβάλ For the Lads. Είναι η πρώτη μου συμμετοχή, δεν ξέρω αν γίνεται πρώτη φορά και αν δεν με έχει καλέσει κανένας ποτέ, αλλά ελπίζω να έρθω και του χρόνου. Θα ευχαριστώ όλους εδώ πέρα για τη διοργάνωση. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Ελπίζω να πέρασε και το κοινό καλά γιατί είναι λίγο περίεργο να είναι μονόπλευρο. Τα λέμε του χρόνου ή του παραχρόνου. Γεια σας.